όλη μέρα ήμασταν εδώ πέρα, ακούσαμε πολλά για τη νέα γενιά, δεν ακούσαμε πολλά από τη νέα γενιά. Ίσως θα προτιμούσα κάποια φορά να μιλήσουμε εμείς για εμάς, έτσι, για την αλλαγή. Σε κάθε περίπτωση, συντρόφισσες και σύντροφοι, πιάνω πολλές φορές τον εαυτό μου να μην ξέρει τι να πει. Όχι εδώ μέσα, αλλά εκεί έξω. Βλέπω τους φίλους μου έτοιμους να φύγουν στο εξωτερικό, με ρωτούν τι να κάνουν και εγώ δεν ξέρω τι να πω. Βλέπω γιαγιάδες και παππούδες να μην έχουν χρήματα να αγοράσουν τα φάρμακά τους. Με ρωτούν αν έφτεξαν σε κάτι και εγώ δεν ξέρω τι να πω. Βλέπω μια χώρα να θρηνεί τα παιδιά της σε δρόμους κοτόστρες που συχνά πυκνά μας γεννούν ένα τροχαίο και χάνω τα λόγια μου. Μιλάω με φοιτητές με προβλήματα αναπηρίας σε πανεπιστήμια που δίχως ίχνος ντροπής δεν είναι 100% προσβάσιμα. Είναι έτοιμοι να εγκαταλείψουν. Με ρωτούν τι να κάνουν και εγώ δεν ξέρω τι να πω. Με ρωτούν ως πότε και εδώ ίσως κάτι έχω να πω. Η ανοχή μας τελείωσε, η οργή μας ξεχυλίζει. Κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, ήρθε η ώρα να πάτε σπίτι σας για να μπορέσουμε να ανασάνουμε ξανά. Βλέπω πολλούς να ψάχνουν τη μάχη της γενιάς μας, σύντροφοι. Η μάχη της γενιάς μας δεν είναι κάτι καινούριο. Μας έρχεται από το χτες. Είναι μια μάχη για το ποιοι κατέχουν τον πλούτο σε αυτή τη χώρα. Γιατί σήμερα γνωρίζουμε ότι υπάρχει πλούτος. Το είδαμε στον ΟΠΕΚΕΠΕ, το βλέπουμε με τις απευθείας αναθέσεις. Το θέμα είναι πού πάει αυτός ο πλούτος. Σε ποιανού τα χέρια συγκεντρώνεται. Και αν κάτι είναι σαφές, αυτό είναι πως μετά από 7 χρόνια της Νέας Δημοκρατίας, οι φτωχοί γίνονται φτωχότεροι και οι πλούσιοι πλουσιότεροι. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να παλέψουμε να αντιστρέψουμε. Και πρέπει να το πάμε πέρα από αυτό. Πρέπει να συγκρουστούμε με στεγανά και κατεστημένα, να χτυπηθούμε στα ίσια με τα αίτια της στεγαστικής κρίσης και να δώσουμε τη δυνατότητα στους ανθρώπους, εάν το επιθυμούν, να ζήσουν και να κάνουν οικογένεια στις πόλεις που μεγάλωσαν, γεννήθηκαν, δουλεύουν και βοήθησαν να χτιστούν. Αυτό το δικαίωμα της επιλογής πρέπει να παλέψουμε να προασπίσουμε. Και κλείνοντας, σύντροφοι και συντρόφισσες, όλα καταλήγουν στο τι κοινωνία θέλουμε. Και αυτό για εμάς είναι καθαρό. Θέλουμε μια κοινωνία που δεν διχάζει, που δεν βάζει τους ανθρώπους σε κουτάκια, που δεν μετρά την αξία των ανθρώπων σύμφωνα με το φύλο, το θρήσκευμα, τη σεξουαλικότητα ή την καταγωγή του καθενός. Θέλουμε μια κοινωνία που δεν θα στέκεται σιωπηλή την ώρα που πεθαίνουν μωρά στη γειτονιά μας από τις παράνομες ενέργειες των ΗΠΑ και του Ισραήλ. Θέλουμε μια κοινωνία που θα εμπεδώνει στην πράξη την ισότητα, που δεν θα φοβάται και θα τολμά να μιλήσει για το pink tax, για την άδεια περίοδου, για τη διανομή προϊόντων περίοδου. Και ίσως κάποτε σε αυτή τη κοινωνία, μια γυναίκα να μην φοβάται να περπατάει μόνη της το βράδυ, αναγκασμένη να κρατάει τα κλειδιά στο χέρι. Μια κοινωνία και μια Ελλάδα, όπου όσα χρήματα έχεις ή δεν έχεις, όπως κι αν σε λένε, από όποια γωνιά του κόσμου και αν έρχεσαι, δεν πάβεις να έχεις το δικαίωμα στο όνειρο. Και ναι, σύντροφοι, γι' αυτό το δικαίωμα στο όνειρο αξίζει να παλεύεις, κόντρα σε όλους και σε όλα. Γι' αυτό και εμείς θα πάμε κόντρα στα συμφέροντα, γιατί πολύ απλά δεν τα έχουμε ανάγκη. Θα πάμε κόντρα για τις ιδέες μας, θα πάμε κόντρα για τις αρχές μας, θα πάμε κόντρα για τα όνειρά μας. Θα πάμε κόντρα και που ξέρετε, ίσως κάποια στιγμή αυτός ο ήλιος να ανατείλει ξανά, ψηλά, περήφανος και πιο λαμπερός. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.